Γιατί με πονάει όμως όταν κοιμάμαι? Μήπως έχω ρίξει τένοντα στον ώμο? Ο πόνος στον ώμο κατά τη διάρκεια της νύχτας είναι πάρα πολύ συχνό. Γιατί όμως πονάει όταν ξαπλώσουμε? Αν και είναι κάπως παράδοξο, ακούγεται κάπως παράδοξο, η εξήγηση είναι πάρα πολύ απλή. Τη νύχτα λοιπόν όταν ξαπλώνουμε πάνω στον ώμο, αλλάζει η πίεση μέσα στην άρθρωση και έτσι λοιπόν η φλεγμονή γίνεται πιο έντονη και πιο αισθητή. Αν ο πόνος λοιπόν σε ξυπνάει τακτικά, αν έχεις πρόβλημα στον ώμο που σου δυσκολεύει να σηκώσεις το χέρι σου και να πιάσεις κάτι ψηλά, αυτό μπορεί να οφείλεται σε κάποια ρήξη ενός τένοντα μέσα στον ώμο. Μην περιμένεις να περάσει μόνο του. Ο νυχτερινός πόνος στον ώμο είναι ένα καμπανάκι και αξίζει να το δει ένας ειδικός, ούτως ώστε να σε βοηθήσει να λύσεις το πρόβλημά σου.